Δεν σ' αρέσει, Εγώ σ' αρέσω για να μετά. Κύριε Δήμαρχε, καρναβάλι, κύριε Δήμαρχε, καρναβάλι, κύριε Δήμαρχε, καρναβάλι. Άντε για, φτάνει ρε, φτάνει. Της διαδικασίας της εκδίκασης της ένστασης, πρέπει να πω για μία ακόμα φορά ότι εμείς δεν είχαμε κανένα λόγο να προσφύγουμε στην ελληνική δικαιοσύνη αν δεν είχαμε σαφείς ενδείξεις αλλά και αποδείξεις για σωρία παρατυπιών και παρανομιών. Άντε για, φτάνει ρε, φτάνει. Ήταν ένας γάτος μαύρος πονηρός. Κύριε Δήμαρχε, καρναβάλι. Κάθε που ευράδιαζε ντύνονταν γαμπρός. Τα μαλλιά του έκανε λίγο κατσαρά. Άντε για, φτάνει ρε, φτάνει. Και ένα κόκκινο παπιόν φορούσε στην ουρά. Και να μην ξεχάσω, φίλε, πες αύριο να σου φτιάξουν μια κατσαρόλα φασολάδα. Φά' τη φασολάδα και λακρά κανένα φρύδι. Θέλω το λόγο. Άντε για, φτάνει ρε, φτάνει. Θέλω το λόγο. Σήμερα θέλω το λόγο. Κύριε Πρόεδρε. Δεν είναι εκφράσεις και τρόπος που απευθύνεστε. Όπως μου απευθύνθηκα το μεσημέρι στη συνέντευξη, απευθύνομαι κι εγώ. Η απομάκρυνση των σκουπιδιών πρέπει να γίνει τώρα. Να βοηθήσουμε όλοι να λυθεί το πρόβλημα. Το λόγο έχει ο κύριος Και τα υπόλοιπα θα τα συζητήσουμε. Το λόγο έχει. Άντε για. Κύριε Σπυρινώτη, περαστικά σας. Άντε για. Άσε ρε φιλαράκο. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό ρε. Τι είναι αυτό που είπες ρε. Ρε πάτε καλά ρε βραδιώτικα. Γεια σου, γεια σου. Ποιος σου έκλεψε αστέρα με τη χαρά σου. Γεια σου, γεια σου. Ας μπορούσα για λίγο να μπουν στην καρδιά σου. Γεια σου, γεια σου, γεια σου, γεια σου. Ο πιο καλός, καλός. Κύριε Δήμαρχε, καρναβάλι. Γεια σου, γεια σου. Ποιος σου έκλεψε αστέρα με τη χαρά σου. Άντε για. Τι πιστεύεις μωρέ. Οι δικές οι φιλάδες έχουν βγάλει φωνή. Κορόιδο. Που πας και αγοράζεις. Πάτε τους. Τα πήρατε. Πάει αυτό. Νύχτα σκοποδίας. Τις είδαμε. Πάει κι αυτή. Θα τους λιώσαμε. Φάγατε φασολάδα. Φάγατε. Άντε για. Λοιπόν, και μάλλον δεν αντέχει στο διάλογο. Άντε για. Ευχαριστούμε όλους τους φιλόλους και όλα τα γκρουπ για τη συμμετοχή και συνεχίζουμε. Και να μην ξεχάσω, φίλε, πες αύριο να σου φτιάξουν μια κατσαρόλα φασολάδα. Φά' τη φασολάδα και λακρά κανένα φρύδι.